κατά του καρκίνου, αυτό το πρόγραμμα που υλοποιείται και υλοποιεί το Ίδρυμα Ογκολογίας, το Ελληνικό Ίδρυμα Ογκολογίας, σε συνεργασία με την Περιφέρεια Πελοποννήσου, με στόχο πάντα την πρόληψη και την έγκαιρη διάγνωση του καρκίνου του μαστού και του τραχύλου της μήτρας. Οπότε δωρεάν εξετάσεις, τεστ, ΠΑΠ, αλλά και μαστογραφία. Είναι κοντά μας ο κύριος Χρονάς, είναι επιστημονικά υπεύθυνος των κινητών μονάδων του Ελληνικού Ιδρύματος Ογκολογίας. Καλησπέρα σας, κύριε Χρονά. Καλησπέρα σας, κύριε Σπυροπούλου, και ευχαριστώ θερμά για την πρόσκληση. Και εμείς ευχαριστούμε. Δευτέρα, λοιπόν, συνεχίζεται το πρόγραμμα αυτό και Δευτέρα θα είσαστε στη Μεγαλόπολη. Πολύ σωστά είπατε. Καταρχάς, ευχαριστώ ιδιαίτερα για την ευαισθησία που δείχνετε και τη συγκεκριμένη δράση που αφορά όλες τις γυναίκες, όλο το γυναικείο πληθυσμό. Είναι μια δράση η οποία θα διεξαχθεί τώρα στο Δήμο Τρίπολης. Ήδη ξεκινήσαμε από σήμερα κάποια ραντεβού. Την Δευτέρα θα βρισκόμαστε με τον Δήμαρχο, τον κύριο Μιχόπουλο, και εκπροσώπους της Περιφερειακής Αρχής. Είναι κάτι που συνδιοργανώνουμε κάθε φορά με την πρώτο και δεύτερο βαθμό αυτοδιοίκηση, το Ελληνικό Ίδρυμα Ογκολογίας. Κάνοντας τις δράσεις όλες αυτές, όλα αυτά τα χρόνια, μπορώ να σας πω περίπου 8 χρόνια είμαστε που κάνουμε τις δράσεις. Είναι χωρίς κοινωνικά κριτήρια. Απευθύνεται σε όλο το γυναικείο πληθυσμό. Η κάθε γυναίκα στα συγκεκριμένα τηλέφωνα που δίνουμε στο Δήμο και στην δημόσια υγεία της περιφέρειας μπορούν προγραμματισμένα, χωρίς ταλαιπωρία, να κλείσουν την ψηφιακή τους μαστογραφία και το τεστ Παπα-Νικολάου. Πάρα πολύ ωραία. Οπότε είναι εύκολο, δεν είναι καθόλου χρονοβόρο. Να σας το πούμε και αυτό, ότι δεν αργείτε καθόλου. Πάτε εκεί, κάνετε, γιατί υπάρχουν ραντεβού, έτσι. Πάτε, κάνετε όλες τις εξετάσεις όσες θέλετε, δηλαδή εσείς, είτε θέλετε και τεστ ΠΑΠ και μαστογραφία. Και μετά φεύγετε και σας αποστέλλονται οι εξετάσεις, σωστά? Εμείς μπορούμε να εξυπηρετήσουμε μέχρι 25 ραντεβού ημερησίως, γίνεται από το πρωί ανατακτά χρονικά διαστήματα, αλλά περίπου 15 λεπτά που χρειαζόμαστε για το κάθε περιστατικό. Παίρνουμε ένα εμπεριστατωμένο ιστορικό. Προσκαλούμε πάντα, να ξέρετε, γιατί στη Μεγαλόπολη αυτή τη στιγμή έχουμε ξαναπάει. Οπότε είμαστε στην τρίτη φάση που κάνουμε την Αρκαδία, όλο το νομό Αρκαδίας. Η τρίτη φάση σημαίνει ότι έχουμε πάει άλλες 2 φορές. Πριν περίπου 1,5 το 23 ξανά ήμασταν στη Μεγαλόπολη. Πήγαμε στο νομό Κορινθίας, εφόσον ολοκληρώσαμε την Αρκαδία, και στην Αργολίδα και στην Λακωνία, συγγνώμη. Οπότε, κάνοντας ένα κύκλο, επιστρέφουμε πάλι, εξετάζουμε τις ίδιες γυναίκες, τις ενημερώνουμε και σαφώς όσες καινούριες θέλουν να κάνουν δωρεάν τις εξετάσεις τους. Εξαιρετικά. Οπότε, είναι ένα ανοιχτό κάλεσμα σε όλες τις γυναίκες, ώστε να κάνουν τον προσυμπτωματικό έλεγχο. Είναι πάρα πολύ σημαντικό να ξέρετε ότι όλα αυτά τα χρόνια έχουμε κάνει 24.615 εξετάσεις. Είναι πολύ μεγάλο το νούμερο. Πάμε στην παροχή υπηρεσιών υγείας στο εμπόρτο του πολίτη, κάτι που κάνει και το κράτος πλέον τα τελευταία χρόνια με τα προληπτικά αυτά προγράμματα που ευτυχώς κάποια θα συνεχίσουν για ακόμα 4 χρόνια, από ό,τι ανακοίνωσε και ο Υπουργός. Και είναι πολύ θετικό, γιατί ο καρκίνος του μαστού είναι πρώτος καρκίνος στις γυναίκες. Όμως το σημαντικό είναι ότι είναι αντιμετωπίσιμος και είναι ιάσιμος εφόσον το βρούμε σε αρχικό στάδιο. Και αυτός είναι ο σκοπός της προσυμπτωματικής εξέτασης, της προληπτικής εξέτασης. Διότι να πούμε στις γυναίκες ότι ο καρκίνος του μαστού δεν δίνει κάποιο σύμπτωμα. Δεν θα νιώσει κάτι η γυναίκα στο μαστό και δύσκολα θα πιάσει. Ο πρώιμος καρκίνος του μαστού, ο αντιγενέστη βλάβη δηλαδή, δεν ψηλαπάται, δεν μπορεί κάποιος να πιάσει. Είναι σαν να έχουμε, να σας το πω απλοϊκά, κάποιους κόκκους από αλάτι στο μαστό μας, οι οποίοι υπόγειοι δεν μπορούν να ψηλαπιστούν, και από έναν έμπειρο χειρουργό μαστού δεν μπορεί να καταλάβει κάτι. Οπότε είναι το προστάδιο του καρκίνου το αρχικό και αντιμετωπίζεται χειρουργικά, αν χρειαστεί, χωρίς περαιτέρω θεραπείες. Είναι πολύ σημαντικό, γιατί αν βρούμε μια επόμενη βλάβη, είναι λιγότερη ταλαιπωρία για τη γυναίκα, για το Εθνικό Σύστημα Υγείας και για όλους. Έτσι, το καλύτερο είναι να μην βρούμε, όμως στατιστικά βρίσκουμε, και μπορώ να σας πω στις εκστρατείες αυτές που κάνουμε όλα αυτά τα χρόνια, περίπου 1% από τα περιστατικά βγαίνει να υπάρχει μια κακοήθεια, δηλαδή μια γυναίκα που είχε στο μαστό κακοήθεια και δεν το γνώρισε, όπως και ύποπτα όσον αφορά το τεστ Παπα-Νικολάου είναι περίπου 2%. Μάλιστα, μάλιστα. Ναι, τα ποσοστά, η αλήθεια είναι ότι μας χτυπούν το καμπανάκι και ότι μας λένε εξέταση πριν να είναι αργά. Κάτι το οποίο δεν γνώριζα ούτε κι εγώ, ότι δεν μπορείς να αντιληφθείς αν συμβαίνει κάτι. Πρέπει οπότε να κάνεις είτε μαστογραφία είτε υπέρηχο, έτσι. Δηλαδή σε μικρότερες ηλικίες συνίσταται και ο υπέρηχος, γιατί... Να σας πω, από ηλικίες 40 ετών και άνω μπορούμε να κάνουμε μαστογραφία συστηματικά κάθε χρόνο. Τεστ Παπα-Νικολάου μπορούμε από την ηλικία των 25 ετών. Όλα αυτά όταν δεν υπάρχει κάποιο ιστορικό στην οικογένεια. Δηλαδή, αν δεν έχουμε μητέρα ή αδελφή με κακοήθεια, τότε αλλάζουν τα δεδομένα και συμβουλευόμαστε τον γιατρό μας. Αν θέλει μια γυναίκα νεότερη να κάνει ένα έλεγχο στο μαστό της, αυτό που είναι ασφαλές
και εντελώς ανώδυνο είναι ένα υπερκογράφημα μισθού. Κάνει έναν υπέρκο, αξιολογεί πιθανά αν κάτι έχει πιάσει. Πολλές γυναίκες, ξέρετε, εμείς δεν βρίσκουμε μόνο κακοήθειες και στην κινητή μονάδα βρίσκουμε και πολλά καλοήθη ευρήματα. Βέβαια. Τα πιο συχνά καλοήθη ευρήματα που σχετίζονται και με τις ορμόνες των γυναικών είναι τα εινοαδενόματα, τα οποία τροφοδοτούνται με την περίοδο της γυναίκας. Τα βλέπουμε πολύ συχνά. Κάποιες γυναίκες τα έχουν, τα γνωρίζουν, τα παρακολουθούμε. Κάποιες άλλες τα βρίσκουμε πρώτη φορά και λέμε συστηματικά κάθε πότε πρέπει να παρακολουθούμε τα εινοαδενόματα, γιατί υπό προϋποθέσεις εν δυνάμει μπορεί να εξελιχθούν σε κάτι κακό. Δεν σημαίνει ένα εινοαδένωμα ότι θα γίνει κάτι κακό, έτσι το ξεκαθαρίζουμε. Όμως είναι κάτι, όπως κάθε τι καινούργιο στο σώμα μας βρίσκουμε, και μόλις έχουμε εντοπίσει κάτι καινούργιο, οφείλουμε πάντα να το διαρευνούμε. Καλούμε λοιπόν τις κυρίες, βλέπετε και την αφίσα, την Δευτέρα, να είναι εκεί, να δώσουν το παρόν, δωρεάν εξετάσεις, πολύ σημαντικές. Και να πούμε ότι θα παραμείνει όσο χρειαστεί η μονάδα. Δεν έχουμε θέσει ένα χρονικό ορίζοντα. Βάσει δηλαδή της ανάγκης. Σωστά. Και 1 και 2 και 3 και 5 εβδομάδες, όσο χρειαστεί, θα παραμείνουμε στη Μεγαλόπολη και ο επόμενος σταθμός μας θα είναι ο Δήμος Γορδινίας. Ώστε να ολοκληρώσουμε όλη την περιφερειακή ενότητα Αρκαδίας. Ευχαριστούμε κύριε Χρονά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ θερμά για την πρόσκληση και πάλι.